Πάρτε. Μπράβο ρε Μπραχούτσου! Μεταξύ των αμαντίδων και του Ατρομήτου για το κύπελλο της Ελλάδας. Αρκετός κόσμος εδώ στην μεγάλη περιοχή, στην εστία της Τσόκου, το φάουλ από πλάγια, με δύναμη στην μεγάλη περιοχή και το 0-1 από την Ξυλαρδιστού. Εκεί η άμυνα των Αβαντίδων αδράνησε και η Ξυλαρδιστού με κεφαλιά στο 26 προς 27. Η Ελένη Αντωνίου σφυρίζει τη λήξη του ημιχρόνου, 0-1 από το 26 με σκορ για την ομάδα Βολερός Αβαντίδων με την Οικονόμου. Τώρα γίνεται ένα άλλο φάουλ. Η μπάλα όμως περνάει από την άμυνα και βγαίνει εδώ πλάγια. Με ένα εντυπωσιακό γκολ της Μανίτα έξω τη μεγάλη περιοχή με πολύ δύναμη, ψιλοκρεμαστό, λόμπα θα έλεγα. Η μπάλα πέρασε πάνω από τερματοφύλακα. Θα έλεγα ότι έκλειψε την Ερωζέτη Αντακού, κατέληξε αδεία και έγινε το 2-1. Η Μανίτα φέρνει μπροστά τις Αβαντίδες στο σκορ για το κύπελλο Ελλάδος με 2-1. Μάλιστα, ευχάριστα τα νέα από το πράγμα του λαού. 2-1 πλέον οι Αβαντίδες γυρίζουν το μάτς απέναντι στο Ατρόμητο σε μια ομάδα που παίζει στην Α εθνική κατηγορία των γυναικών. Την κοτσίνα, με τα κοτσίνια τα δύο. Μέσα είναι!
Πάμε! Από παίκτες των δύο ομάδων. Η Μανίτη ετοιμάζεται να εκτελέσει το φάουλ. Το εκτελεί. Η Θεοδόρου είναι αυτή που θα βγάλει την άμυνα πάλι με κεφαλιά σε ολόγο. Και η λήξη του αγώνα σε ατέλειωτα πανηγύρια για τις Αβαντίδες. 2-1 τον Ατρόμητο. Η ομάδα των Αβαντίδων περνάει στην επόμενη φάση του κυπέλου. Και αν δεν κάνω λάθος αντιμετωπίσει εκτός έδρας τα Χανιά. Πανεγυρίζουν τα κορίτσια γιατί σίγουρα είναι μια μεγάλη πρόκληση. Είναι μια μεγάλη πρόκληση. Όταν παίρνεις μια πρόκληση απέναντι σε μια ομάδα της πρώτης εθνικής, σίγουρα Και με ανατροπή, Γιάννη, και με ανατροπή. Και θα κάνω ένα νόημα στον Αντώνη και τον Μπέρνα να έρθει εδώ κοντά και να μας πει την άποψή του, εθνικός προπονητής. Εθνικός προπονητής. Ένα πολύ ωραίο παιχνίδι μεταξύ των δύο ομάδων. Συνεχίζονται τα πανηγύρια, τα κορίτσια εκεί στη σέντρα. Και λογικό είναι, Γιάννη μου, μεγάλη νίκη. Σίγουρα μεγάλη νίκη. Και θα ακούσουμε και την άποψη του Αντώνη του Βριώνα, του εθνικού προπονητή, για το παιχνίδι που πήγε στην παράταση. Απαντήρες Αντώνης 2-1. Αντώνη. Πάρα πολύ ποιοτικό παιχνίδι, συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Ο Ατρόμητος, παρότι είχε φέρει μεγάλο μέρος της ομάδας Νεανίδων, είδατε ότι έχει πολύ μεγάλο μέρος το ποδόσφαιρο. Βέβαια αυτό δεν μειώνει σε τίποτα την πρόκληση των Αβαντίδων, γιατί ό,τι και να γίνει είναι μια ομάδα αλφαεθνικής. Να αντιμετωπίσουμε μια πολύ καλή και έμπειρη ομάδα που αγωνίζεται στα σαλόνια της αλφαεθνικής. Προηγηθήκαν τα κορίτσια με 1-0. Αυτό δεν μας έκανε να τα παρατήσουμε. Συνεχίσαμε, πεισμώσαμε. Κάναμε το 1-1. Πήγαμε στις καθυστερήσεις. Εκεί προηγηθήκαμε εμείς. Κάναμε το 2-1. Και τώρα μας δίνεται το εισιτήριο για την επόμενη φάση στους 8 που είναι στα Χανιά κάτω, στην Κρήτη. Είμαι πολύ ευτυχισμένη και χαρούμενη για την ομάδα μου. Νιώθω υπερήφανη. Πρωτοπόρος βέβαια στη Β' Εθνική, αλλά παρόλα αυτά μπορεί και δεν τα παρατάει ούτε και με την Α' Εθνική και προσπαθεί. Και σήμερα πιστεύω ήταν ένα κομμάτι για να δείξουμε ότι και εμείς μπορούμε να συμμετέχουμε σε αυτή την κατηγορία. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη πρόκληση για την ομάδα μου. Τα καταφέραμε στο δεύτερο ημίχρονο και ισοφαρίσαμε. Προηγήθηκε ο Ατρόμητος στο πρώτο ημίχρονο, παρόλο που δεν ήταν τόσο καλός, ενώ τον πιέζαμε στο μισό γήπεδο. Καταφέραμε στο δεύτερο ημίχρονο με τις οδηγίες του προπονητή να φέρουμε το παιχνίδι στα ίσια. Κοιτάξαμε τον αντίπολο στα μάτια, όπως και να είναι. Ο Ατρόμητος είναι μια ομάδα αλφαεθνικής, είτε παίζουν η δεύτερη ομάδα είτε παίζει η πρώτη, είναι το ίδιο και αυτό. Γιατί τα μικρά τα κορίτσια πάντα θέλουν να αποδείξουν κάτι περισσότερο και πάντα κάτι το καλύτερο από ό,τι είναι οι μεγάλες. Πιστεύω ότι στην παράταση δείξαμε ότι έχουμε περισσότερες αντοχές. Ήρθε και το δεύτερο γκολ. Κατάφερε η ομάδα μου να προηγηθεί και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό, γιατί είχα πολλά χρόνια να το ζήσω αυτό, να έχω 10 σερί νίκες σε μια ομάδα. Θέλω να ευχαριστήσω όλα τα κορίτσια για την μεγάλη πορεία που πραγματοποιούμε, τον πρόεδρο, τον προπονητή, τον γενικό αρχηγό. Εύχομαι να έχουμε την υγεία μας και όλα να πάνε καλά και στα επόμενα παιχνίδια. Σήμερα ήταν ένας δυναμικός αγώνας και οι δύο ομάδες παίξαν πολύ καλά. Είχαμε και κάθε ομάδα μείον ένα παίκτη και όλα κρίθηκαν στα σημεία. Περιμένατε αυτή την εξέλιξη? Ήρθατε με τα φόντα της νικήτριας? Περιμέναμε ότι θα είναι δυναμική ομάδα οι Αβαντίδες Χαλκίδας και εντάξει, ήταν ένας ισορροπημένος αγώνας, πιστεύω. Αυτά. Εμείς σήμερα ήρθαμε σε αυτόν τον αγώνα κυπέλλου με την ομάδα Νεανίδων μας. Αποφάσισα ότι τα παιδιά αξίζουν αυτή την ευκαιρία. Δουλεύουμε μαζί μια τριετία γεμάτη. Ο μέσος όρος της ομάδας που κατέβασα σήμερα είναι τα 15,5 χρόνια. Είμαι περήφανη για τις αθλήτριές μου. Τα παιδιά αυτά αποδείξανε σήμερα ότι είναι το μέλλον του Ατρομήτου. Η επιλογή μας είναι να δουλέψουμε με νέα παιδιά και να παρουσιάσουμε σε μερικά χρόνια μια ομάδα που θα έχει και τις αρχές τις αγωνιστικές αλλά και τις εξωαγωνιστικές που εμείς επιλέγουμε και που με αυτές που θα γαλουχίσουμε τα παιδιά με αυτές τις αρχές.
Μόνο αυτά θέλω να πω, ότι είμαι περήφανη για τις αθλήτριές μου και πολύ ευχαριστημένη με την επιλογή μου. Πώς είδατε την αντίπαλη ομάδα των Αβαντίδων που έφυγε με την νίκη από το γήπεδο? Είναι μια μου φάνηκε πολύ καλά οργανωμένη ομάδα. Έχει έμπειρες αθλήτριες που έχουν παραστάσεις και εμπειρίες σε υψηλό επίπεδο. Γι' αυτό και η αξία είναι μεγαλύτερη του κατορθώματος των δικών μου κοριτσιών που κατορθώσανε να σταθούν τόσο άξια μέσα στο γήπεδο. Βασικά πιστεύω ότι το αποτέλεσμα της αδικεί, γιατί θα μπορούσαν να κάνουν το 2-0 και να έχει τελειώσει το παιχνίδι. Και συγχαρητήρια στη Χαλκίδα για την πρόκρισή της, για την πορεία της μέχρι τώρα και καλή επιτυχία από εδώ και πέρα. Ξέραμε ότι ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι από την αρχή, αλλά δώσαμε τα καλύτερα δυνατά για να το πάρουμε. Ναι, αλλά σήμερα εσύ δεν έδωσες μόνο τα καλύτερα δυνατά, έβαλες και κάποια γκολ. Αυτά τα οποία γκολ βοήθησαν να μπορέσει η ομάδα σου να πετύχει την πρόκριση. Ναι, ήθελα να δώσω τα δυνατά μου και το κατάφερα. Τι να πω, δεν ξέρω. Αυτό. Συγχαρητήρια. Δεν μπήκαμε τόσο καλά όσο θέλαμε στο πρώτο ημίχρονο, αλλά μόλις ξεκίνησε το δεύτερο τα δώσαμε όλα και πιστεύω ανταμειφθήκαμε γι' αυτό. Ποια είναι τα σχέδια τώρα για μετά? Θα συνεχίσουμε την καλή πορεία μας στο πρωτάθλημα και τώρα στα Χανιά ελπίζουμε να έχουμε και εκεί ένα καλό αποτέλεσμα. Χαίρομαι πάρα πολύ για τη σημερινή μας απόδοση. Πετύχαμε ακόμα ένα στόχο. Κάθε μέρα δουλειά, προπόνηση και συνεχίζουμε δυνατά για την πορεία μας. Πώς είδες τις αντίπαλες κοπέλες του Ατρωμίτου και την ανταπόκριση της δικιάς σας ομάδας που βέβαια οδήγησε μέχρι την πρόκριση? Όλη τη εβδομάδα δουλεύαμε σκληρά για αυτό το παιχνίδι. Περιμέναμε ότι ο Ατρόμητος είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, σκληρή και δεν θα ήταν ένας εύκολος αντίπαλος. Δουλέψαμε, ξέραμε πώς θα παίξουμε. Δυσκολευτήκαμε λίγο στην αρχή, δεν τα παρατήσαμε όμως και με το πείσμα μας καταφέραμε να το κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν καλησπέρα. Ήταν μια νίκη πάρα πολύ μεγάλη και σημαντική για μας, γιατί λόγω κάποιου προσωπικού προβλήματος που είχα όλη τη βδομάδα η ομάδα ήταν απροπόνητη, αλλά μπήκανε μέσα στο γήπεδο και δείξανε αυτό που πραγματικά μπορούν και κάνουν κάθε φορά. Τους αξίζουν συγχαρητήρια. Παίξαμε με μια ομάδα μεγαλύτερης κατηγορίας, την κοιτάξανε στα ίσια και έχουν αφήσει πολλές υποσχέσεις για το μέλλον. Πιστεύω ότι με την προσθήκη κάποιων παικτριών του χρόνου θα είμαστε έτοιμοι για τη μεγάλη κατηγορία. Να τολμήσουμε να ρωτήσουμε αν υπάρχει κάποιος σχεδιασμός εν ώψη της υπόλοιπης πορείας της ομάδας στο κύπελο και στα περιβόητα Χανιά που περιμένουν να βρεθούν οι Αβαντίδες. Κοιτάξτε να δείτε, ένα παιχνίδι είναι, δεν έχουμε να χάσουμε κάτι, αντιθέτως έχουμε να κερδίσουμε πολλά. Όπως παίζουμε κάθε παιχνίδι, πάμε και εκεί για την νίκη. Και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε και θα είμαστε στους 4. Θα κάνουμε την έκπληξη. Δηλαδή, ο στόχος, πέρα από το πρωτάθλημα που το έχουμε πάρει και αίτητη, είναι το κύπελο. Το κύπελο να πάμε στην τετράδα, που θα γίνει για πρώτη φορά. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Θα ετοιμαστούμε, έχουμε καιρό μπροστά μας και θα πάνε όλα καλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Θανάση Πίθουλα. Ήταν ο Σταύρος Μακαρίου από το Αβαντίδες TV με τη μεγάλη πρόκληση και πρόκριση. Γεια σας.